καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά Παγιδευμένη. Αυτός που βοηθάει το δολοφόνο κυκλοφορεί ελεύθερος και είναι έτοιμος να διαπράξει έναν ακόμη φόνο. Είναι σαφές ότι ο επόμενος στόχος είναι η Άννα. Στο μεταξύ όμως, η Ιβόνη θα πάρει την απόφαση της ζωής της και θα βάλει μπροστά ένα σχέδιο με τη βοήθεια της Άννας. Ο Αλέκος με τη σειρά του δρομολογεί κρυφά την απόλυση του Μάρκου. Ο Μάρκος το αντιλαμβάνεται και πλέον παίρνει και αυτός αποφάσεις που θα του αλλάξουν τη ζωή. Αρχικά ζητάει συγγνώμη από την Κατερίνα. «Θα βοηθήσω την Άννα, αλλά δεν θα σου αρέσουν αυτά που θα ακούσεις. Δεν ξέρω αν θα με αγαπάς πια», της εξομολογείται. «Θα σε αγαπώ για το κουράγιο σου και γιατί αποδέχτηκες ότι έκανες λάθη», είναι τα λόγια της. Και ενώ αυτά συμβαίνουν, ο Γεράσιμος έχει αναλάβει με το δικό του τρόπο να βοηθήσει στην έρευνα για να αποδειχθεί η αθωότητα του Θοδωρή. Η απαγωγή του Άκη από το Γεράσιμο θα έχει αποτέλεσμα και θα φέρει στην επιφάνεια ένα στοιχείο που θα τους συγκλονίσει όλους.